Καλησπέρα σας. Όπως είχαμε ανακοινώσει στην ομάδα του PCBuilding.gr στο Facebook, σας έχω εδώ ένα smartwatch από το eBay με 10 ευρώ. Ξέρω, ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά πάμε να το δούμε. Το έχω ήδη ανοίξει το πακετάκι και όπως μπορείτε να δείτε μέσα έχει το ρολόι, το manual και ένα καλώδιο για φόρτιση. Δεν έχει φορτιστή τοίχου, έχει μόνο το καλωδιάκι, αλλά εντάξει, δεν μας πειράζει αυτό. Λοιπόν, το manual αυτή τη φορά δεν είναι μόνο στα κινέζικα, είναι και στα αγγλικά, όπως φαίνεται εδώ. Εντάξει, οι οδηγίες είναι πολύ απλές, το ρολόι δεν είναι κάτι δύσκολο. Για να το μάθετε, αυτό το κάνουμε στην άκρη. Λοιπόν, το ρολόι είναι αυτό, όπως το βλέπετε. Θα κάνω και zoom. Να εστιάσω, ωραία. Όπως το βλέπετε, αυτό είναι το ρολόι. Η κατασκευή του είναι μεταλλική. Το λουράκι είναι πλαστικό, αλλά είναι πάρα πολύ καλό πλαστικό. Το φόρεσα σήμερα όλη τη μέρα και δεν κατάλαβα κάτι να με πειράζει. Δηλαδή, αν εξαιρέσει ότι δεν έχω συνηθίσει τα ρολόγια γενικότερα, η κατασκευή ήταν και πολύ ελαφριά και πολύ καλή στο χέρι και γενικά ήταν ένα πολύ ωραίο παιχνιδάκι, ας πούμε, να έχω μαζί μου στο μετρό, ας πούμε, στο λεωφορείο, όλα αυτά. Λοιπόν, το smartwatch είναι το DZ09 από το eBay. Υπάρχει και στην ελληνική αγορά, αλλά εφόσον εγώ το αγόρασα 9-10 ευρώ και στην ελληνική αγορά έχει στο Scrooge 28 το πρώτο, το πιο φθηνό από ένα μαγαζί, βάλε μεταφορικά όλα αυτά, τώρα να δώσει 28-30 ευρώ, ενώ μπορεί να το πάρεις με 9, με μόνη προϋπόθεση να περιμένεις κάποιες μέρες. Εντάξει, πιστεύω αξίζει. Λοιπόν, στα κύρια χαρακτηριστικά έχουμε την οθονούλα του, που είναι μια μισή ίντζα περίπου, 1,56, 240x240 η ανάλυση, τίποτα τρομερό, εντάξει. Έχουμε μια καμερούλα, η οποία είναι 1,3 MP. Δεν φαίνεται γιατί δεν έχει και καλή οθόνη για να το δεις. Οι φωτογραφίες, εντάξει, δεν είναι κάτι σημαντικό, δεν είναι κάτι καλό. Είναι απλά για να υπάρχει. Λοιπόν, έχει επεξεργαστεί έναν MTK6260α, δεν το ξέρω, αλλά δεν φαίνεται να έχει κολλήματα, δηλαδή όλη τη μέρα δεν μου βγάλει κανένα κόλλημα. Έχει τα κλασικά, δηλαδή έχει ημερολόγιο, έχει ξυπνητήρι, έχει μουσική, έχει παρακολούθηση ύπνου, το sleep monitor, το οποίο σου λέει πώς κοιμάσαι, πόσες ώρες κοιμήθηκες και όλα αυτά. Το χρησιμοποίησα το βράδυ, δεν κατάλαβα πώς λειτουργεί ακριβώς. Μου είπε ότι κοιμήθηκα καλά, εντάξει, κοιμήθηκα καλά. Και έχει και ποδομετρητή, βηματομετρητή πώς τον λένε, ο οποίος τρώει κάποια κολλήματα, δηλαδή μπορεί να σου λέει 16 βήματα και μετά από λίγο να σου λέει 40. Δεν ξέρω αν είναι φυσιολογικό, αλλά σαν άθροισμα τα βγάζει σωστά, πιστεύω. Λοιπόν, ανοίγοντας από εδώ πίσω το smartwatch, έχει μια εγκοπή, μπορούμε να το ανοίξουμε και φαίνεται την μπαταρία. Η μπαταρία είναι 380 mAh. Εντάξει, για smartwatch είναι πάρα πολύ καλή, νομίζω. Μου έβγαλε κοντά στις 12 ώρες και ήταν 50%, οπότε και με χρήση, ξέρεις, πρώτη φορά που το βλέπεις, το ποτά συνέχεια, βλέπεις, ανοίγεις, σβήνεις, μηνύματα, λίγο μουσική άκουσα. Λοιπόν, παίρνει micro SIM και παίρνει και TF memory card, δηλαδή micro SD HC, από ό,τι έχω δει, μέχρι 32 GB, για να περάσεις μέσα φωτογραφίες, μουσική κτλ. Το κακό με αυτό, αν και έχει τόσο χώρο, είναι ότι δεν έχει θύρα για να βάλεις τα ακουστικά σου, που είναι πολύ αρνητικό. Και όταν είχα τα ακουστικά στο κινητό, κάποιες φορές έτρωγε σκάλωμα με το Bluetooth και νόμιζα ότι είχα συνδέσει ακουστικά Bluetooth και μου έβαζε ήχο από το μεγάφωνο που είχε εδώ κάτω. Εντάξει, λίγο σπαστικό, αλλά εντάξει, παλεύεται. Λοιπόν, στα άλλα χαρακτηριστικά έχει το anti-loss και το anti-theft, δηλαδή να μην το χάσει, να μην το κλέψουν, αρχίζει κάνει κάτι περίεργους θορύβους. Θα το τσεκάρουμε μετά, θα δείτε.
και έχει και το sedentary reminding, το οποίο άμα κάθεσαι, ας πούμε, πολλή ώρα στο ίδιο σημείο, σου λέει σήκω λίγο, δηλαδή μετά από 50 λεπτά, μια ώρα, σου λέει σήκω λίγο, κάνε μια βόλτα, γιατί δεν κάνει να κάθεσαι τόσο πολύ. Λοιπόν, να ανοίξω να δείτε λίγο την οθόνη. Αυτό είναι το βασικό ρολόι, δηλαδή κάθε φορά που το πατάς, έχει αυτά τα 3 λογάκια να βλέπεις την ώρα. Και άμα το κάνεις swipe, ξεκλειδώνει. Λοιπόν, να το φέρω πιο κοντά. Με το swipe ξεκλειδώνει. Κατευθείαν μπροστά έχει τις κλήσεις και τις επαφές. Ενώ αν μπει στο μενού, έχει κάμερα, audio player, το ποδομετρητή που είπαμε, έχει το sleep monitor, όλα αυτά που είπαμε. Έχει browser, αλλά δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω τώρα γιατί δεν έχω κάρτα SIM μέσα, όπως βλέπετε. Λοιπόν, έχει μηνύματα, έχει να βλέπεις το ιστορικό, τις επαφές, μπορείς να τραβάς φωτογραφία από το smartwatch και να αποθηκεύεται στο κινητό, αλλά το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχουν πολλές εφαρμογές που το υποστηρίζουν αυτό το smartwatch, οπότε δεν είναι πολύ εύκολο, δηλαδή περιμένουμε ακόμα μια καλή, γιατί όσες βρήκα στο Play Store είχαν θεματάκια, δεν τα κάνουν όλα, κάποιες κάνουν κάποια άλλα, κάποιες κάποια άλλα. Λοιπόν, ρυθμίσεις, ας πούμε, να δούμε. Στο phone settings έχει να ρυθμίσεις ώρα, μέρος, όλα αυτά. Τα έχω ρυθμίσει εγώ με το Bluetooth. Μόλις θα συνδέσεις με το κινητό, σου λέει να πάρει τις ρυθμίσεις του κινητού. Αγγλικά, τις βασικές γλώσσες, ελληνικά δεν έχει, δυστυχώς. Και εκτός αυτού και τα μηνύματα και τα ονόματα στα ελληνικά τα βγάζει άγνωστους χαρακτήρες, τετραγωνάκια και όλα αυτά. Η οθόνη έχει ένα wallpaper από μόνο του. Ένα κλασικό wallpaper, ας πούμε. Εντάξει, άμα θες περνάς εσύ από την κάρτα μνήμης. Τι άλλο. Το motion έχει σένσορα, οπότε άμα θες, ας πούμε, να κάνεις mute μια κλίση, κουνάς λίγο έτσι και κλείνει, για να μην ακούγεται, ή το ξυπνητήρι. Έχει fly mode και εδώ πέρα είναι για τη φωτεινότητα. Εγώ το έχω στο 4, με βολεύει πάρα πολύ, δηλαδή στο 5 είναι ακόμα πιο έντονο για μέσα στη μέρα. Αλλά και το 4 δηλαδή έχει πολύ καλή φωτεινότητα, άμα φαίνεται. Στο 4 είναι πολύ ικανοποιητική. Και το time είναι πόση ώρα να το αφήσεις. Άμα το αφήσεις έτσι, ας πούμε, 15 δευτερόλεπτα, χωρίς να το κουμπίσεις, θα πέσει φωτεινότητα, για να μην καίει η μπαταρία. Που η μπαταρία, είπαμε, είναι 380 mAh. Και έκανα ένα τεστάκι να δω πώς φορτίζει και έβγαλε ότι φορτίζει με 0,3, ας πούμε, 0,32 αμπέρ. Οπότε θέλει μία ωρίτσα και μπαμ, είναι γεμάτα, ας πούμε, μία ωρίτσα και κάτι και είναι γεμάτη η μπαταρία. Να το, τα 15 δευτερόλεπτα. Κομπιουτεράκι, Bluetooth, μπλα μπλα. Πάμε να το συνδέσουμε στο κινητό. Ανοίγω Bluetooth, Visibility on, New Devices. Να φέρω και το κινητό μπροστά. Εδώ πέρα. Έχω αλλάξει όνομα στη συσκευή για να το βρει πιο εύκολα και έχω κάνει ήδη σύζευξη, οπότε θα τα βρουν μεταξύ τους, νομίζω. Κινεζοπνίχτης είναι. Για να δούμε. Accept. Αυτό που σας είπα με την ώρα, εντάξει, το έχω κάνει ήδη, δεν χρειάζεται ξανά. Αυτά είναι όλα οι χαρακτήρες που είπαμε. Δηλαδή, έχω μήνυμα στο Facebook, μου το δείχνει, αλλά εφόσον ο άλλος έχει ξένο όνομα ή μου στέλνει ένα ξένο μήνυμα, δεν μπορώ να το δω. Εντάξει, κακό αυτό, αλλά φτιάχνεται. Λοιπόν, αφήνω το κινητό εδώ. Πάμε, ας πούμε, να πάρουμε ένα τηλέφωνο. Κλείσει. Bluetooth. Εντάξει, ο κωδικός έβαλε ένα κωδικό τώρα και καλά, αλλά κατευθείαν μπαμ. Ή άμα με πάρουνε θα μου έρθει κλίση εδώ πέρα και εγώ διαλέγω πώς θα τη σηκώσω και όταν τη σηκώνω μου έχει την επιλογή στα Bluetooth ακουστικό, άμα ξέρετε. Η ίδια επιλογή ακριβώς. Τι άλλο. Για το anti-theft. Άμα χάσει επαφή με το Bluetooth, δηλαδή π.χ. άμα πάω πολύ μακριά, αλλά για να το δείξουμε live, απλά κλείνουμε το Bluetooth. Να, τρελαίνεται. Έχει χάσει τη σύνδεση, έχει χάσει να μην το χάσεις, σου φωνάζει.
Ωραίο και αυτό, πολύ καλό. Λοιπόν, να πούμε γενικά τα θετικά και τα αρνητικά. Να αφήσουμε στην άκρη αυτό. Στα θετικά και τα αρνητικά. Στα θετικά είναι σίγουρα η τιμή, εφόσον το πάρεις από eBay, δηλαδή θα δώσεις 10 ευρώ πες, ας πούμε, μεταφορικά δεν έχει, είναι δωρεάν. Εμένα άργησε να μου έρθει, ενώ συνήθως έρχονται σε 20-25 μέρες, αυτό πήρε 40 μέρες, εξαιτίας του πολιτή κάτι έκανε λάθος, δεν μου είχε βάλει τα σωστά τα στοιχεία, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, τυχαίνουν αυτά. Στα θετικά είπαμε η τιμή, η κατασκευή είναι πολύ καλή, δηλαδή το metal είναι πολύ καλό και το βραχιολάκι εδώ πέρα. Δεν με πείραξε καθόλου όση ώρα το είχα. Το βάρος είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή μετά από λίγο δεν το νιώθα καν, το έχω ξεχάσει. Η μπαταρία πολύ καλή, βαστάει μια μέρα σίγουρα και με αρκετή χρήση. Το ηχιάκι το ακούσατε και πριν, άμα θέλετε μπορώ να βάλω ένα τραγούδι. Το ηχιάκι εντάξει, δεν περιμένεις κάτι τρομερό σε αυτά τα λεφτά, απλά να ακούς. Ή όταν σε παίρνει να ακούσεις το ξυπνητήρι ή να ακούσεις ένα τραγούδι. Τι άλλο. Το μενού του είναι πάρα πολύ εύκολο, το είδατε κι εσείς, 5 βασικά πράγματα και ναι, εντάξει, το αρνητικό βέβαια ότι είναι στα αγγλικά και άμα το θέλει κάποιος μεγαλύτερος ηλικία ή κάποιος που δεν το έχει πολύ με τα αγγλικά, την πατάει λιγάκι. Αλλά να μου πεις όλα τα κινητά έτσι είναι. Τώρα πια. Αντίδραση, χρόνος αντίδρασης. Χτυπάει μπάμπαμ, δηλαδή μόλις σου έρχεται στο κινητό, σου έρχεται και στο τέτοιο κατευθείαν. Βοηθάει πάρα πολύ. Η εμφάνιση γούστο είναι, εμένα μου αρέσει. Είναι πολύ ωραία η εμφάνιση. Δηλαδή, άμα το δεις πιστεύεις ότι είναι ένα smartwatch των 40-50 ευρώ. Άμα δείτε και τα αντίστοιχα της Samsung και της Huawei, εντάξει, είναι ανώτερα, αλλά δεν φαίνεται τόσο πολύ διαφορά. Σίγουρα αρνητικό, όπως είπαμε, είναι η κάμερα. Είναι σε πολύ λάθος σημείο. Έτσι όπως κατά στο κινητό, μπορώ να σας το δείξω και live. Δεν θέλουμε τώρα τέτοιο, όχι. Δηλαδή, έχω το κινητό στο χέρι μου και ανοίγω την κάμερα. Έχει ανοίξει την κάμερα του κινητού. Πάμε να το κλείσουμε. Θα βάλουμε την άλλη κάμερα. Μόλις κλείσει το Bluetooth θα αρχίσει να χτυπάει πάλι. Ωραία. Λοιπόν, η κάμερα. Δεν μπορώ γιατί δεν έχω το... Ναι, σωστά. Είναι η εφαρμογή που λέγαμε το software. Γενικά, άμα δείτε, η κάμερα είναι σε τόσο λάθος σημείο που πρέπει να έχεις το χέρι σου έτσι για να σε τραβάει. Τα υπόλοιπα αρνητικά. Από ό,τι είδα στο site του κατασκευαστή και στο eBay, δεν βρήκα κάπου να λέει ότι είναι αδιάβροχο. Οπότε δεν είναι αδιάβροχο, υποθέτω. Εντάξει, τι να περιμένεις από τόσο φτηνή κατασκευή, να είναι και αδιάβροχη κιόλας, εντάξει. Δεν έχει ακουστικά, είπαμε. Το ξένο μενού για κάποιους είναι αρνητικό. Η ελληνική χαρακτήριση είναι σίγουρα αρνητικό. Το software που δεν έχει, δηλαδή software εγώ βρήκα κάποιες εφαρμογές που είναι ψιλοκινέζικες και εντάξει, βοηθάνε λίγο να το στρώσεις, να στέλνει τις ειδοποιήσεις καλύτερα, αλλά δεν έχει τα πλήρες features. Με την εφαρμογή της Google είχα θεματάκι, το έβρισε το κινητό αλλά δεν κατάφερε να κάνει τη σύνδεση. Αλλά ναι. Κλείνοντας να πούμε ότι σε σχέση με τα άλλα smartwatch, εντάξει, σαφώς δεν είναι η ίδια ποιότητα. Σαφώς δεν είναι μάρκα, είναι OEM το κινητό, δηλαδή εργοστασιακό. Σκεφτείτε το έτσι, δεν λέει ας πούμε Samsung, Huawei, LG, δεν λέει τίποτα. Τι άλλη διαφορά. Εντάξει, θήκες έχει, όχι όσες θα έχουν τα γνωστά τα επώνυμα, αλλά θα έχει. Μπορείς να κάνεις και surf στο ίντερνετ, έχω δει βιντεάκια, εγώ δεν το δοκίμασα γιατί δεν έχω μέσα κάρτα. Αργή, είναι σαν υπολογιστής ας πούμε, γιατί είδα ότι έχει μέσα,
πόση RAM έχει 256 RAM, κάτι τέτοια που λες, εντάξει, άστο. Τιμή eBay είπαμε είναι 10 ευρώ αντί για 28-25 Scrooge ας πούμε. Και από eBay είπαμε PayPal, τα έχουμε ξαναπεί, δεν είναι δύσκολο, αρκεί να έχεις μια καρτούλα να περνάς τα λεφτά. Βάζεις 100 ας πούμε ευρώ, σου κρατάει τα 97 για κάτι κρατήσεις που κάνει. Μπορεί να το κάνεις με Revolut που έχουμε κάνει και ολόκληρο οδηγό στο site που δεν σου κρατάει τόσα λεφτά, τον οδηγό του Παναγιώτη. Αυτά. Άμα έχετε και λίγη υπομονή, αντί να σας έρθει σε 5 μέρες το Scrooge, θα σας έρθει σε 20-25. Και άμα πάθει κάτι, το ξαναπαίρνετε και σας έχουν μείνει και τα λεφτά της διαφοράς. Αυτά από μένα. Καλό βράδυ.